Είδες, καλά το έκανε. Manhattan, τι task έκανες στα comms? Δεν έκανα κανένα task, έκανα alt tab και ήθελα να στείλω ένα μήνυμα στο φουκού. Παιδιά, Απλά επειδή θεωρώ ότι το comms είναι πιο safe, ρε φίλε, έκατσα λίγο νομίζω εκεί. είμαι 90% σίγουρος ότι είναι ο πράσινος. Γιατί Καλά, δικά εγώ μόνο... για το cooldown το έκανα, για να μπει το κλείσε cooldown. Ναι, ναι, όπα, αυτός βγήκε έτσι δεν πέθανε. Ο Ίκαρος, ναι, βγήκε. Okay. Ήμουνα στο electrical, έκανα τα lights στα switches και βλέπω το vent απλά να ανοίγει. Μπορεί να τρύπαρα, μπορεί και όχι, αλλά μέσα ήταν ο πράσινος. Το vent. Μπορεί να τρύπαρα. Ωραία, ακούστε με. Κάντε εμένα και το Lil Vag, επειδή με τιλτάρε τώρα. Έλα, επειδή με τρίγκαρες. Όχι, παιδιά, πρέπει να skip, δεν χρειάζεται. Όχι, εγώ το είπα απλά. Το download στο electrical έκανα. Τι να αφήσω ας πούμε το download για να κάνω τα lights. Ρε δεν πάω να... Βάγκ, εγώ έκανα vent. Έγινε, ναι. Απλά να ξέρω, να μην έχουμε απορία. Άρα σκυπάρουμε. Ναι, εγώ σκύπαρα. Ποιος είπε ότι έκανε vent? Μουα. Ο Ροζ. Κι εγώ ρε. Όλοι vent. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μικρόφωνο σου, αδερφέ, απλά θα ήθελα να το βάλεις σε mute. Καλό, Χριστά. Hello. Καλησπέρα, είμαστε game. Yep, I will guys. Cuida. Με ακολουθείς επειδή πιστεύεις ότι είμαι εγώ ή απλά επειδή... Όχι, τώρα ξέρω τι θέλεις εσύ. Έτσι, πού είναι το πτώμα? Αυτή τη στιγμή που είσαι, Chris. Έτσι, πείτε μου πού είναι το πτώμα, weapon. Όχι, δεν είναι weapons. Πού ήταν? Αλλά έχουν πεθάνει κι άλλοι. Έχει πεθάνει ακόμη ένα άτομο. Εγώ αυτό εδώ το πτώμα βρήκα τον Rose στο reactor. Εκεί πέρα στο 1, 2, 3. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε τι είσαστε στο reactor τώρα, η αριστερή μεριά του map. Έκανα μερικά, εγώ μαύρος, έκανα 2 tasks στο electrical και ανέβηκα πάνω και το είδα απλά το bot στο reactor. Κόκκινε που είσαι? εγώ... Ναι. Ναι, εγώ με τον, οκ, ήμασταν σε όλο το game μαζί. Πού? Δεν είμαστε εμείς. Τώρα είμαστε weapons. Όχ, κάποιος έκανε live, πρέπει να κάνουμε κάποιο vote. Τόσο άμα ήταν να δώσει imposter. Που δεν ξέρουμε παρά. Το προηγούμενο game ο Ροζ είχε πει ότι δεν τον πράσινο να κάνει event, ο Ροζ είναι πεθαμένος, δεν έχουμε άλλο info, δεν να ψηφίσουν τον πράσινο. Ο Ροζ! Είναι ο Ροζ που είπε. Δεν το είχε πει ο Ροζ. Εγώ μαύρος το είχα πει. Ο Μαύρος το είχε πει. Ο μαύρος το είπε, Δεν είναι τίποτα σίγουρο. Όχι, δεν έχω τίποτα και θα το ρισκάρουμε. Μπορεί αυτός να ήταν imposter. Μπορεί και όχι. Αλλά Chris, πού ήσουν εσύ, ρε? Ήμουν admin με τον Άσπερ.
Όλη την ώρα. Εγώ δεν ήμουν καν left side καταρχάς. Όχι, ο άσπρος πριν... Πες μου ο το πάθος άσπρος σου. ήταν τα τελευταία 5 δευτερόλεπτα. Ναι, πες μου εσύ το πάθος σου. Από Εγώ. την αρχή του round. Όχι, ο Chris. Δεν θα θυμηθώ. Δεν θυμούμαι, ο σκίζος να θυμούμαι. Δεν μου. Πια ηλέκτρικα δεν ξέρω. Ψηφίζω ότι είναι ο Chris. Ψηφίζω ότι είναι ο Chris. Εγώ ρε φίλε, Παιδιά, ακούστε, εγώ ακούστε. ήμουν με το Chris στο admin, δεν Δεν είναι. έχουμε άλλο info, έχουμε 10 δευτερόλεπτα, ψηφίζουμε τον Ωρε μαλάκα. Δεν ξέρω. Πάλι Πολύ troll το game. Chris, ψηφίστε Chris. Πάλι θα μας Πολύ παίξει. troll το game. Πάλι Δεν θα μας ξέρω παίξει. πώς το Chris. Πάλι θα μας παίξει. Trollers! Εμένα με πέταξε, αλλά... Ρε φίλε, ο μόνος που ήταν left side είναι ο Lil Vac και με έχει μπλέξει στην αρχή, ξυπνήστε. Βγήκανε δύο. Ξύπνα ρε πράσινη, ξύπνα. Ψήφισε τον, θα μας παίξει πάλι. Παιδιά, είχα πάει στο Weapons να κάνω το download και από πίσω μου ήταν ο πράσινος και απλά καθόταν και κοιτούσε. Να ρωτήσω κάτι. Ωραία, ωραία. Ακόμα καλύτερα. Με βγάζεις ότι δεν είμαι εσάς. Σε σκότωσα. Για 15-20 δευτερόλεπτα σε κοιτούσα, σε σκότωσα. Η αλήθεια είναι ότι με σκότωσε. Υπάρχει και το cooldown. Το δεύτερο. Το προηγούμενο round έγινε double kill. Ενώ ο κόκκινος και ο κίτρινος πήγαν συνέχεια μαζί. Ναι. Άρα μεταξύ μαύρων, πράσινων, άσπρων. Ναι ρε, άμα είναι έτσι και εσύ, όλοι σας είμαστε ρε φίλε. Όχι, Εσύ από προηγούμενο... Δεν ξέρω, φίλε. Εσύ από προηγούμενο game που σε ρώτησα ποιο είναι το path σου, μου λες δεν θυμάσαι. Εγώ ρε φίλε, Λοιπόν, να σας πω λίγο κάτι. να σου πω κάτι ρε φίλε, εγώ να σου πω κάτι. Αφού δεν έγινε reactor, γιατί να είναι δύο impostors. Μπορεί να το τρόλαραν έτσι. Ναι, το τρόλαραν, ναι. Μπορεί να είναι άσχετη, την πρώτη φορά συμβαίνει. Να σου πω γιατί το προηγούμενο game έπαιζαμε έναν impostor που έκανε comps, έκανε τα χειρότερα σάποτα. Άρα δεν έχει σχέση με το. Ναι, πριν πάω στο admin προηγούμενο game που ήσουν, προηγούμενο round. Ρε, θυμούμε τόσα άλλα πράγματα που δεν... Ναι, ένα πράγμα σε ρωτάω, μερικά δευτερόλεπτα πριν. Μερικά δευτερόλεπτα πριν πάω στο admin. Πριν πάω στο admin, αυτό Ρε σε φίλε, ρώτησα. δεν γίνεται να μου λες που... Νομίζω πια ηλεκτρικά, Νομίζω, δεν γίνεται να νομίζεις που πήγες. Πρέπει να θυμάσαι ρε φίλε τα βασικά. Παππούς είσαι. Εγώ, Chronozoy. Τον είδε κανείς ηλεκτρικά. Ο πράσινος και ο άσπρος είμαι σε καλά. Ποιος πράσινος και άσπρος ρε. Μία κίτρινος και ο κόκκινος. Έλα, εγώ κάνω κρίσκα, έλα, επειδή με νευρίασε τώρα, έχει τίποτα άλλο. Δεν με νοιάζει, έλα. Έχεις μπλέξει 5 άτομα, 5 άτομα έχεις μπλέξει, κυριολεκτικά, 5 άτομα. Ό,τι θέλετε κάντε vote, δεν με νοιάζει καθόλου. Εγώ με άσπρο ήμουν 30 δευτερόλεπτα πριν και με μαύρο πριν άλλα 30 δευτερόλεπτα. Και μετά μπλέχνεις και κόκκινο και κίτρινο. Έλα. Άλεξ. Θα μας παίξει πάλι. Άλεξ, έχω ιδέα! Θα κάνω πράσινο, δεν ξέρω. Και τώρα όταν έριξα τα Τι likes. πράσινο ρε, τι πράσινο ρε. Έλα, ψηφίστε με εμένα, εγώ είμαι. Τι βρέτε. Δεν ξέρω, δεν Έλα καλά μαλάκα, Lil Vac, third impostor είσαι. Κρίσκα, όταν σε φωνάξα να πάμε σε άλλο λόμπι, γιατί έκατσε δε? Όχι, εν τη ζώνη, αυτές είχα ζητά, απλά δεν ξέρω τώρα λίγο κάτι πάθε, συγχυστή. Απλά είναι σαν χθες, ξέρω εγώ, που πολλοί δουλειάσανε και λέγανε ελεύθερες κάτι. Όχι, απλά ο ένας third impostor και ο impostor. Τι έγινε τώρα? Τι συμβαίνει? Ρε φίλε, ακούστε με. Για να μην γίνεται πάλι reaction σημαίνει ότι το κάναμε σωστά το vote. Ποιος έλεγε? Τι λες μωρέ? Κάπως είπε third impostor και δεν παίζει να ψάφισα. Εμένα με είπαν third impostor. Μάγκες, ήμασταν 6 άτομα και μείναμε, πέθανε ένας, έγινε 5 και δεν κάνουν reactor impostors. Οπότε είναι ένας impostor. Ξυπνήστε λίγο, το βρήκαμε σωστά. Φίλε, Ναι. εγώ δεν το ρισκάρω γιατί υπάρχουν και χαζοί. Παίζουν και χαζοί, τι να κάνουμε. Δεν μπορώ το κεφάλι Ας μου. μπορούμε να το κλατσάρουμε. Εγώ μπορώ να μείνω μαζί σου. Να ρωτήσω κάτι. Αν ήταν δύο impostor δεν θα κάνουν lights ή κάτι, οτιδήποτε και θα παίρνανε ένα kill και απλά θα σκοτώνανε. Τι λέτε ρε. Σίγουρα ένας impostor, δεν παίζει να Ένας impostor είναι σας λέω και το βρήκαμε σωστά. Ξυπνήστε.
Κι ο άλλος είναι ή ο... Δεν ξέρω ποιος είναι ο άλλος όμως. Εγώ... Μην κάνουμε kick. Ωραία, εγώ μπορούμε να στικάρω με μείνουμε άσπρο. μαζί. Στικάρω με άσπρο. Αν πεθάνει ο άσπρος είμαι εγώ. Οκ. Ωραία. Μένω με κόκκινος και κίτρινο. Όχι, ένα λεπτάκι, γιατί είπε σε μένα. Λέω, στικάρω μαζί σου. Από πριν, 3 rounds στικάρω, είμαι μαζί σου. Κάθομαι δίπλα σου. Εγώ έχω τελειώσει το άσπρο. Ωραία. Εγώ δεν τα έχω τελειώσει. Γι' αυτό σε ακολουθώ. Έλα, Άλεξ, ψήφισε. Εγώ έχω κάνει skip. Δεν βγάζουμε κανέναν. Η μάτια το κλάτσαρα αυτό. Απλά. Η μάτια το κλάτσαρα αυτό. Άλλο συμπόστερ ευκεί. Εγώ έχω τελειώσει με τα task. Όχι ρε φίλε. Κίτρινε, ήσουν στην καφετέρια μαζί με τον κόκκινο. Μισό. Άσπρε, κάνε vouch και ήμασταν μαζί. Ναι, είμαστε μαζί. Οκ, μαύρο, ποιος ανοίξει τα lights, Ποιος με κατηγορεί. Εγώ τα άρχισα και μετά ήρθε ο Οκ, κίτρινος. έλα, κάντε vote. Ποιος με κατηγορεί. Ζητήσεις. Εμένα. Είστε απίστευτοι. Μαλάκα, εντάξει. Ο κόκκινος με έκανε vouch όλο το game. Πρέπει να είναι πολύ λίτες για να τον βγάλω. Ο Μίτσι Μαλάκης ο καλύτερος, το πιστεύω, να μην για κλάτς. Τι κάνουμε, ποιος τι παιχνίδι. Μπράβο μαλάκα Λιλβάκ, ωραίος ρε. Δηλαδή να το έλεγα και κάνα 2 φορές. Πώς θες το πόδο, πότε εκατομμύριο. Μαύρε, λες ότι είδες τον πράσινο να κάνει event, εντάξει. Και εγώ λάλλω σου να ψηφίσω τον πράσινο. Third impostor είναι μωρέ, άστονα, δεν πειράζει τώρα. Το έχασαν. Μου λέτε λίγο το κωδικό. Ωραία, ακόμα ρε. Ένα λεπτάκι να τελειώσουμε. Οκ. Μισό να σκοτώσει κάποιον ο Γκρανατζέι. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα, Εγώ θα ψηφίσω τον πράσινο. Τελικά ο Μαχάταν ήταν άλλος. Πήγε FK. Ποιος ήταν άλλος. GG. Μαλάκα.